οδηγός και ο προορισμός. Τι όμορφη Ελλάδα μου, τι όμορφη, τι όμορφη. Αχ παιδιά μου, κοιτάξτε εδώ. Φαίνεται πολύ καλά στο βίντεο. Λοιπόν, καλημέρα από τους Λεψούς. Είμαστε εδώ στο διάσημο φούρνο Καΐρη, φωτογραφικά που το γράφει απ' έξω, με την Άντια φυσικά, το Travel Buddy, και έχουμε πάρει την τυρόπιτα την παραδοσιακή με το μέλι και τα λοιπά. Καθίστε να σας τη δείξω. Χαμούλης γίνεται εδώ. Η Νάντια θέλει να μάθει πληροφορίες για το Ασπρονήσι. Τι λέει ο οδηγός, σου αρέσουν τα τουρκικά? Πάρα πολύ. Α, μωρέ τα κατσικάκια, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ θέα. Κατσίκι και θέα, τρελαίνομαι. Λοιπόν, εδώ φτάσαμε στην παραλία. Νάντια κράτα ψυγιάκι, πρόσχη με φάσκο τρουβάλα. Μας βοήθησαν κάτι φανταστική αυστριακή, ένα ζευγάρι, να βάλουμε κοτρώνα κάτω από το αυτοκίνητο, γιατί έχει τρελή κατηφόρα. Δεν έχει σκιά κάτω, αλλά είναι η παραλία φανταστική. Φανταστική. Κοίτα εδώ νερά. Και έχει το μονοπάτι εκεί που πας μετά στην εκκλησία της Παναγίας. Εντάξει, είναι μικρό το μονοπάτι, φτάσαμε. Ναι. Θα πάμε μαζί στην παραλία. Για ελάτε, για ελάτε. Πώς μ' αρέσει να περπατάω ξυπόλυτη στα νησιά. Για πάμε. Τρελαίνομαι, δεν μπορώ. Κορίτσια, τι θα γίνει? Να φύγουμε ή θα μπουκάρετε στις τσάντες και θα φάτε τα κριτσίνια? Κατσικουλίνι μου, κατσικάκι μου. Η Νάντια σε έκσταση, με την παγέτα και τα κατσίκια, γιατί όλα πρέπει να τα κάνουμε με στυλ. Πω, τσατίστηκαν και φεύγουν. Παιδιά μου, είναι φανταστικά εδώ. Είναι φανταστικά. Ήσυχα, δροσερά τα νερά. Άλλες 3 παρέες. Ευλογία. Τολμώ να πω ότι είμαι ευτυχισμένη. Έχω βρει μια τρομερή καβάτζα εδώ. Ψηλά, πάνω από την παραλία. Κάτω από αυτό το εκκλησάκι. Και είναι απλά όνειρο. Για μένα αυτό το καρέ είναι η απόλυτη ευτυχία. Λοιπόν, έχουμε έρθει σε ένα μαγαζί που μάλλον είναι το Ντιλάιλα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά εμείς θέλουμε να φάμε. Και εδώ δεν το βλέπω να έχει φαΐ. Λοιπόν, λύθηκε το μυστήριο. Έχει αρρωστήσει ο μάγειρας ή η μαγείρισα. Θα έρθουμε άλλη μέρα. Είναι φανταστικά όμως. Εδώ τι ωραία. Πολύ χαλαρή φάση. Λοιπόν, είμαστε στις γεύσεις του Μανώλη. Ωραίο νεοκλασικό. Η Νάντια κυνηγάει γάτες. Πού είναι η γατούλα μου? Δεν ξέρω. Μοιάζει λίγο με το βρίσκο αυτή. Στην υγεία σου, Νάντια. Άντε, γεια μας. Ναι, πρόσεξε, μη με θύσεις μόνο, τι θα σε κάνω μετά. Πήραμε και μια λειψιώτικη σαλάτα. Άντε, σας αφήνω να φάω. Νάντια, τι πήρες? Λοιπόν, εγώ πήρα χοιρινά φιλετάκια. Ναι. Με μέλι και φουμάρι. Μπράβο, Νάντια, κάτσε να δούμε πώς είναι. Πατάτα. Ναι, πολύ, δεν την έγραφε. Και εμένα είναι κατσικά, όχι. Έχω μπερδευτεί. Είναι προβατάκι, αρνάκι με πιπεράτη, σάλτσα. Αρνί δεν είναι? Το ίδιο είναι καλό το αρνί και το πρόβατο. Νάντια, τι είπες?
Όχι, θα σε εκθέσω παγκοσμίως. Με τόσο κατσικάκι που είδαμε σήμερα στην παραλία. Λοιπόν, βγήκαμε το βράδυ παρότι νιώθουμε πτώματα. Είναι η αγαπημένη μου λέξη πια το νιώθω πτώμα. Περπατάμε εδώ μέσα στη χώρα των Λειψών. Είναι εδώ μια πολύ ωραία πλατεΐτσα. Θα σας τη δείξω κανονικά. Πολύ μεγάλη εκκλησία αυτή, την είδες? Τι τέλεια που φυσάει. Τι τέλεια.